Ένας ο λαγός είναι τρελός πελάτης κι αυτός ακόμα προσπαθεί να πείσει τρομοκράτης. Τι τρομοκράτης, απορώ ότι πως είναι κλάμα. Θα τρίζουνε τα κόκαλα του Λάντεν το σάμα. Κι ο πληγός κατεδάφισε εκείνη η κουφάλα κι ο δικός σας δεν μπορεί να βάλει μια μπάλα. Κοροϊδεύεις Παπα Τζορτζ αλλά δεν είσαι φταίχτης. Προφανώς στο σπίτι σου δεν βρίσκεται καθρέφτης. Όμως το Χριστά μας όλες το βρίσκουν νόστιμο. Για το δικό σου το μαλλί θα φας μια μέρα πρόστιμο. Γι' αυτό λοιπόν μια σύμβουλη αδελφέ Καρύδη, τη στέκα τρίψε γρήγορα και τσίπα ένα, και τσίπα ένα.